Ψυχικές ασθένειες ίσως αποτελούν μία από τις πιο ενιγματικές και περίπλοκες προκλήσεις ανθρώπινης ύπαρξης, επηρεάζοντας όχι μόνο το ίδιο το άτομο, αλλά και τον κοινωνικό του περίγυρο. Στο άκουσμα μόνο της φράσης, επικρατεί ένας αέρας προκατάληψης και αμηχανίας, που εμποδίζει τη βαθύτερη κατανόηση και τη σωστή στήριξη των ατόμων που παλεύουν με τέτοιες καταστάσεις. Τι σημαίνει όμως να ζεις με μια ψυχική ασθένεια? Πώς ορίζεται η πραγματικότητα όταν το ίδιο σου στο μυαλό γίνεται ο εχθρός σου? Αυτά τα ερωτήματα περάσανε από τη σφαίρα της φαντασίας σε πραγματικότητα για την περίπτωση της Ρόντα Ντέρι, μιας νεαρής κοπέλας που βρέθηκε εγκλωβισμένη σε ένα κόσμο τρόμου και μοναξιάς και σε μια κατάσταση που δεν φαινόταν να είχε ούτε διέξοδο αλλά ούτε και γυρισμό. Η ιστορία της Ρόντα Ντέρι είναι τραγική και αλόκοτη, θα έλεγε κανείς. Η πραγματικότητά της ήταν χειρότερη. Η Ρόντα Ντέρι γεννήθηκε στις 10 Οκτωβρίου του 1840 στην Ιντιάνα των Ηνωμένων Πολιτειών. Ήταν το μικρότερο από τα 7 αδέρφια μιας αγροτικής οικογένειας. Γεννημένη σε έναν κόσμο που συχνά περιόριζε τους ρόλους των γυναικών, η Ρόντα Ντέρι αψήφισε τις προσδοκίες και χάραξε το δικό της μονοπάτι. Μεγαλώνοντας, ο έρωτας χτύπησε την πόρτα στην καρδιά της Ρόντα. Η χαμηλής τάξης κοπέλα ερωτεύτηκε το γιο μιας πλούσιας οικογένειας από μια κοντινή φάρμα. Και εκεί που θα έλεγε κανείς ότι ζούσε μια φυσιολογική κατάσταση, η συνέχεια ήταν κάθε άλλο από αυτό που περίμενε η Ρόντα, μιας και αυτό που κατάφερε δεν ήταν μόνο να γοητεύσει τον νεαρό, αλλά και να προκαλέσει την αποδοκιμασία από τη μητέρα του νεαρού, που ήταν κάθετα αντίθετη με αυτό το θεσμό. Η μητέρα του νεαρού, σε μια προσπάθειά της να αποτρέψει την ένωσή τους, απείλησε τη Ρόντα ότι για να τους χωρίσει θα χρησιμοποιούσε ένα σατανιστικό τελετουργικό και την τέχνη της μαύρης μαγείας, ρίχνοντάς της μια κατάρα. Και κάπου εκεί ήταν η αρχή του τέλους για τη Ρόντα. Λαμβάνοντας υπόψη πως η Ρόντα ήταν ένας ευγενικός άνθρωπος και έχοντας μια εύθραστη ψυχοσύνθεση, η Ρόντα, μετά από τα λόγια της μητέρας του νεαρού, υπέστη ολοκληρωτικό πνευματικό κλονισμό. Η ψυχική της ισορροπία πήρε ένα δρόμο απόλυτης κατάρρευσης και ισοπαίδωσης σχεδόν αμέσως, μιας και οι ψυχικές της αντιστάσεις ήταν εντελώς ανύπαρκτες. Η μητέρα του νεαρού τα είχε καταφέρει, δηλητηριάζοντας το μυαλό της Ρόντα με λόγια που δεν χωνεύονται εύκολα από έναν νορμάλ άνθρωπο. Τα γεγονότα που ακολούθησαν μετά για τη Ρόντα όχι μόνο την αποτελειώσανε οριστικά, αλλά και την καταδίκασαν σε δεκαετίες βασανιστικής τρέλας, μετατρέποντάς τη από άνθρωπο σε μια αξιοθρήνητη ύπαρξη. Η Ρόντα, μετά την ψυχική της κατάρρευση, επέδειξε παρανοϊκή συμπεριφορά, ισχυριζόμενη ότι την καταδίωκε μια κακόβουλη δύναμη. Μετά από ένα ανισχυτικό επεισόδιο, όπου μία ώρα τη δύναμη την έσπρωχνε επανελειμμένα στους τοίχους του σπιτιού της, η ψυχική κατάσταση της Ρόντα επιδεινώθηκε. Έγινε επιθετική, υπέστη σωματική μεταμόρφωση και θεωρήθηκε δαιμονισμένη, με αποτέλεσμα οι γονείς της να την εγκαταλείψουν στο ψυχιατρικό κέντρο Poor House στο Άνταμ του Illinois. Με απάνθρωπη μεταχείριση, κλεισμένη σε ένα ξύλινο κλουβί λόγω της συμπεριφοράς της, η Ρόντα, ανίκανη να επικοινωνήσει στα αγγλικά, έδειξε βίαιες τάσεις και αυτοτραυματισμό που την έφτασε σε σημείο να χάσει ολοκληρωτικά τον εαυτό της. Υπάρχει μία αναφορά από το γιατρό που είχε αναλάβει τη Ρόντα, τον George Zeller, ο οποίος αναφέρει: «Για χρόνια ζούσε σε ένα καλάθι με άχυρα που τη φρόντιζαν αποκλειστικά οι άλλοι αδύναμοι ασθενείς. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου τα άκρα της τραβήχτηκαν μέχρι που τα γόνατα της σχεδόν άγγιξαν το πηγούνι της. Εκεί παρέμεναν μέρα με τη μέρα και εβδομάδα με τη βδομάδα μέχρι να ατροφήσουν οι μύες. Της ήταν αδύνατο να κουνήσει ούτε τα πόδια της ούτε τους γκοφούς της. Μετά από λίγο πέταξε το καλάθι με το άχυρο και έβαλε ένα τετράγωνο κουτί στα πόδια της. Αυτό το κουτί είχε τρύπες για να πέφτουν τα εκρήματα σε ένα ταψί από κάτω. Ποντίκια και άλλα παράσιτα σύρθηκαν στο κουτί και έφτιαξαν εκεί τις φωλιές του. Κάτω από μια τέτοια θεραπεία, η ασθένειά της έγινε πιο έντονη. Με τα μακριά της νύχια έξισε τα μάτια της σε τέτοιο βαθμό που θα μπορούσε να πει κάποιος ότι τα έβγαλε.
Με τις γροθιές της χτυπούσε το πρόσωπό της μέχρι να βγούνε όλα τα μπροστινά δόντια. Έχασε ως έναν βαθμό τη δύναμη του λόγου. Τοποθετημένη στο πάτωμα, πήδηξε στα χέρια της τόσο ψηλά που έμοιαζε περισσότερο με φρύνος παρά με άνθρωπο. Τελικά μεταφέρθηκε στο Bartonville Asylum το 1906, όπου εκείνη την εποχή το Illinois βρισκόταν στα στοιχειώδη στάδια ανάπτυξης και φροντίδας για άτομα με νοητικές και ψυχικές ασθένειες. Θα περνούσε μόλις τα τελευταία 2 χρόνια της ζωής της σε καταπραϊντική φροντίδα χάρη στη μεταρρυθμιστική προσέγγιση του Dr. George Geller, επικεφαλής του Illinois Asylum. Η Ρόντα, χάρη στο γιατρό Zeller, πήρε την τελευταία φροντίδα στο άσυλο και ξάπλωσε στο δικό της κρεβάτι μετά από 44 χρόνια, από όπου και τον Οκτώβριο του 1906 έφυγε από τη ζωή, περιμένοντας το θάνατο ως λύτρωση, θα έλεγε κανείς, παρά ως το τέλος της ζωής της.